Δηλαδή τι γίνεται. Έχουμε εργαλεία σχεδιασμού, δημιουργίας, όπως βλέπουμε σε αυτήν εδώ την παλέτα στην αριστερή πλευρά, και έχουμε και τα εργαλεία επεξεργασίας. Η φιλοσοφία του interface του Allplan είναι πάντοτε η ίδια. Δηλαδή, έχουμε την δημιουργία, ομαδοποιημένη, ας πούμε, ο αρχιτεκτονικός σχεδιασμός, όσον αφορά στέγες, τοίχους, χώρους επιφάνειες, σκάλες, κατασκευή στέγης. Και αντίστοιχα η κάθε από αυτές τις ομάδες έχει την δική της ομάδα εργαλείων επεξεργασίας. Υπάρχουν βεβαίως και κάποια κοινά εργαλεία για όλες τις ομάδες, είτε αυτά αφορούν στα αρχιτεκτονικά στοιχεία, είτε αυτά αφορούν στα γραμμικά στοιχεία. Και εδώ θα πρέπει να αναφέρουμε ότι το Allplan επιμερίζεται, θα λέγαμε, ισόποσα μεταξύ των γραμμικών στοιχείων, δηλαδή μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και για να σχεδιάσουμε σε 2D, με τα απλά 2D εργαλεία, τις γραμμές, το τετράγωνο, τον κύκλο, τα hats, τα rasters, τα fills, ό,τι ίσως έχουμε συνηθίσει από περιβάλλον σχεδιαστικών προγραμμάτων 2D, αλλά και από εργαλεία τα οποία είναι 3D, είναι στην ουσία τρισδιάστατα εργαλεία και αφορούν σε αρχιτεκτονικά στοιχεία όπως είναι η τείχη, οι πόρτες, τα παράθυρα, τα υποστηλώματα και ούτω καθεξής. Όπως προανέφερα, το κάθε εργαλείο έχει συνήθως και τη δική του ομάδα αλλαγής. Επίσης, το περιβάλλον εργασίας είναι πλήρως παραμετροποιήσιμο και μπορεί ο κάθε χρήστης να το διαμορφώσει σύμφωνα με τις δικές του προτιμήσεις. Βλέπουμε μία από τις προεγκατεστημένες διαμορφώσεις οθόνης. Για τους πιο παλιούς χρήστες γνωρίζουν ότι υπάρχουν οι πρότυπες διαμορφώσεις, η κλασική, η διαμόρφωση παλέτας, αρχιτεκτονικών και ούτω καθεξής. Αυτό μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να αλλάξει, αν δεν μας εξυπηρετεί κάτι από αυτό. Στην δεξιά πλευρά της οθόνης, στη συγκεκριμένη διαμόρφωση, βλέπουμε κάποια εργαλεία τα οποία είναι κοινά επεξεργασίας για όλα τα στοιχεία. Σε αυτά είναι οι αλλαγές των σημείων, είναι το mirror, η αντιγραφή, η περιστροφή, η αλλαγή μεγέθους και γενικά όλα τα κοινά εργαλεία όλων των σχεδιαστικών προγραμμάτων. Ένα πάρα πολύ βασικό πράγμα που πρέπει να γνωρίζει ο κάθε χρήστης για το Allplan είναι ακριβώς το πώς πρέπει να στήσουμε την μελέτη μέσα στο Allplan. Σε αυτό, από τις τελευταίες εκδόσεις, μας βοηθάει πάρα πολύ η κτηριακή δομή. Τι είναι ακριβώς η κτηριακή δομή? Θα μου επιτρέψετε να σας δείξω ένα μικρό παράδειγμα που αφορά στην κτηριακή δομή. Παρατηρώντας αυτήν εδώ την φωτογραφία, λοιπόν, βλέπουμε ένα παράδειγμα κτηριακής δομής. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα βλέπουμε ότι έχουμε ένα οικόπεδο και από το οποίο στο οποίο μέσα θέλουμε να τοποθετήσουμε δύο κτίρια. Ποια πράγματα θα ήταν κοινόχρηστα των δύο κτιρίων? Αυτά θα μπορούσαν να είναι το τοπογραφικό, οι διαμορφώσεις, το μοντέλο του εδάφους, το διάγραμμα κάλυψης δόμησης και ούτω καθεξής. Και μέσα σε αυτό το οικόπεδο θα μπορούσαμε να είχαμε τοποθετήσει, όπως βλέπετε, σε δύο τελείως διαφορετικές στάθμες, δύο κτίρια. Το ένα κτίριο αποτελείται από δύο ορόφους και μέσα σε κάθε όροφο επίσης θα μπορούσαμε να είχαμε τοποθετήσει γραμμικά στοιχεία, τρισδιάστατα στοιχεία, όπως είναι η κάτωψη, μηχανολογικό σχέδιο, επίπλωση, ανόψεις και οτιδήποτε άλλο είναι αναγκαίο για τη μελέτη μας. Αυτό σημαίνει ότι πρακτικά το Allplan μπορεί να διαχειριστεί με την ίδια ευκολία πάρα πολύ απλοϊκές μελέτες, αλλά και εξίσου σύνθετες μελέτες. Είτε πρόκειται δηλαδή για μια απλή μελέτη ενός κτηρίου, είτε για μια προσθήκη κατ' επέκταση που περιλαμβάνει πολύ πιθανόν δύο κτίρια, είτε πολύ δε περισσότερο για πιο σύνθετες μελέτες, όπως ας πούμε ένα ξενοδοχειακό συγκρότημα σε ένα επικλινές γήπεδο, το Allplan θα μπορούσε να διαχειριστεί με την ίδια ευκολία όλες αυτές τις μελέτες. Διότι ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορούμε να εισάγουμε όσα κτίρια με όσες στάθμες
και όσο μεγάλο αριθμό σχεδίων αναστάθμι ή ανακτήριο επιθυμούμε. Και ας το δούμε λίγο καλύτερα μέσα στο Allplan για να καταλάβουμε ποιο είναι και το συγκεκριμένο εργαλείο το οποίο χρησιμοποιούμε για αυτήν ακριβώς την οργάνωση. Εδώ βλέπουμε την κτηριακή δομή την οποία θα χρησιμοποιήσουμε. Η κτηριακή δομή στην οποία θα χρησιμοποιήσουμε στο συγκεκριμένο παράδειγμα είναι η εξής. Υπάρχει ένα οικόπεδο, στο οποίο μέσα ορίζουμε δύο στάθμες. Είναι οι απόλυτες, όχι οι απόλυτες, συγγνώμη, είναι οι σχετικές στάθμες τις οποίες έχουμε τη διαμόρφωσή μας, έστω από το -5 έως το +8. Και έναν αριθμό αρχείων, τον οποίο θα εξηγήσουμε ακριβώς τι είναι η έννοια του αρχείου λίγο αργότερα, τα οποία περιλαμβάνονται μέσα στο οικόπεδο. Αυτά είναι τα κοινά στοιχεία που αφορούν στη μελέτη, όπως είναι τα αρχεία εισαγωγής, πιθανόν ένα DWG, ένα οποιοδήποτε αρχείο προέρχεται από εξωτερικό πρόγραμμα, το τοπογραφικό, το οικόπεδο σχεδιασμένο με 2D, ο περιβάλλον χώρος όπως θα τον διαμορφώσουμε, το διάγραμμα δόμησης, κάποια γενικά στοιχεία, σχεδιασμός πόλης και οτιδήποτε άλλο μπορεί ο κάθε χρήστης να χρησιμοποιήσει. Μέσα σε αυτό το οικόπεδο, όπως βλέπουμε, περιλαμβάνονται δύο κτίρια. Έχουμε ένα εξωτερικό γκαράζ, το οποίο βρίσκεται στη στάθμη μεταξύ του 1 και των 4,5 μέτρων, και μια κατοικία, η οποία βέβαια είναι μάλλον μια πιο σύνθετη δομή, η οποία περιλαμβάνει το δώμα, τον όροφο, το ισόγειο και τη θεμελίωση. Ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα για το Allplan είναι η εξάρτηση όλης αυτής μάλλον της κτηριακής δομής από κάποια συγκεκριμένα επίπεδα. Δεν θα δούμε αναλυτικά τον τρόπο δημιουργίας των επιπέδων και τον τρόπο δημιουργίας της κτηριακής δομής. Ο σκοπός μας είναι να σας δείξουμε περισσότερο τη φιλοσοφία πίσω από αυτή τη μηχανή. Απλά θα σας περιγράψω λίγο την κτηριακή δομή και τα επίπεδα αναφοράς. Τα επίπεδα αναφοράς τα οποία έχουμε στη συγκεκριμένη μελέτη είναι ένα για τον γκαράζ, το οποίο βλέπουμε εδώ μια σχηματική τομή, που περιλαμβάνει μια θεμελίωση και έναν απλό όροφο. Ενώ αντιθέτως για το διόροφο, για τη διόροφη κατοικία, έχουμε στη σχηματική τομή, όπως βλέπουμε, μια θεμελίωση, το ισόγειο, τον όροφο, τη στέγη και όλο φυσικά το στερεό στο οποίο περικλείεται όλη η κατασκευή μας. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι όλες αυτές οι στάθμες είναι πλήρως παραμετροποιήσιμες. Ο χρήστης έχει την επιλογή να κλικάρει πάνω σε οποιαδήποτε από αυτές τις στάθμες και αλλάζοντας απλά το νούμερο να αλλάξει τη στάθμη του ορόφου, πιθανόν τα πάχη των ενδιαμέσων στοιχείων όπως είναι οι πλάκες οροφής ή οτιδήποτε άλλο που αφορά στα ύψη της μελέτης. Έτσι δημιουργείται αυτή εδώ η κτηριακή δομή, στην οποία βέβαια είναι ο μπούσουλας μας, είναι ο σκελετός στον οποίο επάνω ερχόμαστε και δημιουργούμε τη μελέτη μας. Το Allplan έχει δύο κατηγορίες που πολλοί συγχέουν. Η μία κατηγορία στοιχείων είναι τα αρχεία και η άλλη κατηγορία είναι τα layers ή τα ριζόχαρτα. Τα αρχεία είναι, πολλοί τα συγχέουν διότι και τα αρχεία έχουν τρεις καταστάσεις. Έχουν την ενεργή, την επεξεργάσιμη και την παγωμένη κατάσταση, στην οποία δεν έχουμε δικαίωμα επεξεργασίας πάνω στο αρχείο. Δηλαδή συμπεριφέρονται κατά κάποιο τρόπο σαν τα layers. Η διαφορά τους όμως είναι ότι το κάθε αρχείο μπορεί να περιλαμβάνει περισσότερα από ένα δομικά στοιχεία. Επί παραδείγματος, αν είχαμε να σχεδιάσουμε μέσα σε ένα σχεδιαστικό μία άνοψη και γι' αυτό χρησιμοποιούσαμε ένα δομικό στοιχείο όπως η πλάκα, τότε θα έπρεπε υποχρεωτικά αυτή τη συγκεκριμένη πλάκα να την τοποθετήσουμε σε ένα layer που θα το λέγαμε layer πιθανών ανόψεων. Δεν υπάρχει αυτός ο περιορισμός στην έννοια του αρχείου, γιατί στο αρχείο μπορούμε να τοποθετούμε όσα στοιχεία δομικά θέλουμε, είτε πρόκειται για 2D, είτε πρόκειται για 3D, πλάκες, υποστηλώματα, τοίχους και ούτε καθεξής, hats, και με μία κίνηση να κλείνουμε και να ανοίγουμε ολόκληρο αυτό το αρχείο. Πέραν αυτού, το αρχείο είναι εξαρτημένο και από κάποιες στάθμες. Δηλαδή, ό,τι σχεδιάζεται αυτή τη στιγμή στο αρχείο της κατόψεως ισογείου,
μπορεί να περικλείεται μεταξύ του στερεού 0,290 όπως είχαμε ορίσει στην κτηριακή μας δομή. Αυτή είναι γενικά η φιλοσοφία που κρύβεται πίσω από την οργάνωση της μελέτης και είναι φυσικά και η απόλυτη δύναμη του προγράμματος, διότι όπως σας εξήγησα δεν παίζει μάλλον κανένα ρόλο στο all plan εάν έχουμε 1, 2, 5 ή 20 κτίρια μέσα στην ίδια μελέτη και αν έχουμε 10 ή 40 στάθμες. Όλες μπορεί να τις διαχειριστεί μέσα από μία μελέτη, από ένα ομογενοποιημένο περιβάλλον, στο οποίο θα έχουμε κοινές όψεις, τομές ή οτιδήποτε άλλο μας χρειάζεται και φυσικά χωρίς να υπάρχει ανάγκη να δημιουργούμε ξεχωριστές μελέτες. Και ας περάσουμε να ξεκινήσουμε να σχεδιάζουμε μαζί ένα κτίριο. Πρώτα απ' όλα θα κάνουμε μία εισαγωγή για να δείτε και τον τρόπο με τον οποίο εισάγουμε ένα αρχείο τύπου DWG μέσα στο All Plan. Πολύ απλά δεν έχουμε παρά να σύρουμε το αρχείο DWG, το οποίο θέλουμε και να εισαχθεί μέσα στο All Plan. Η συμβατότητα με τα αρχεία τύπου DWG, DXF του All Plan θα έλεγε κανείς ότι μάλλον είναι υποδειγματική. Λοιπόν, μια άλλη πολύ βασική φιλοσοφική, αν θέλουμε, προσέγγιση του All Plan είναι ότι αν κάποτε κανείς χαθεί μέσα στον τρόπο σχεδιασμού του All Plan, αυτό που πρέπει πάντοτε να θυμάται είναι ότι γενικά στο All Plan σχεδιάζουμε ακριβώς με τον τρόπο που κατασκευάζουμε. Δηλαδή, αν κάποιος έχει την αμφιβολία άμα πρέπει να ξεκινήσει από το υποστήλωμα ή από το οποιοδήποτε άλλο δομικό στοιχείο, σε γενικές γραμμές καλά είναι να σχεδιάζουμε με τον τρόπο που κατασκευάζουμε. Πέραν βέβαια αυτού, αν κάποιος θέλει να ξεκινήσει με ένα τελείως διαφορετικό τρόπο, αυτό δεν απαγορεύεται. Απλά λέμε ότι είναι ένας μπούσουλας, είναι ένας οδηγός για όλους όσους θέλουν να ξεκινήσουν σωστά και οργανωμένα μια μελέτη. Άρα στην προκειμένη μελέτη αυτό το οποίο θα έπρεπε να επιλέξουμε σαν πρώτο εργαλείο θα ήταν το εργαλείο της πλάκας. Σημαντικότατο ρόλο μέσα στο All Plan επίσης παίζει αυτό εδώ το εικονίδιο, το οποίο αναφέρεται στα πρότυπα, θα το συναντήσουμε πάρα πολλές φορές. Γενικά καλά είναι να αποθηκεύουμε τα πρότυπά μας, γιατί μας βοηθούν στην πορεία, στο σχεδιασμό, να μην κάνουμε πολλές φορές τις ίδιες κινήσεις. Όλα τα δομικά εργαλεία έχουν σχεδόν στο σύνολό τους το μενού των ιδιωτήτων. Το μενού των ιδιωτήτων αφορούν στις ιδιότητες ενός 3D, ενός αρχιτεκτονικού στοιχείου, δηλαδή καθορίζουμε το ύψος, καθορίζουμε την εργασία, βλέπουμε ότι πρόκειται για μια πλάκα δομική, την οποία έχουμε δώσει ένα υλικό, βλέπουμε και το υλικό, έχουμε δώσει ένα συγκεκριμένο πάχος, ξέρουμε ότι έχει τοποθετηθεί στην εργασία σκυροδέτησης και ότι προσμετράει την ποσότητά της σε κυβικά μέτρα. Αυτή όλη την πληροφορία με τα δύο εικονίδια που βλέπουμε στην κάτω αριστερή πλευρά του μενού των ιδιωτήτων μπορούμε να τα αποθηκεύσουμε και να τα ανακαλέσουμε ανά πάσα ώρα τη στιγμή. Άρα καταλαβαίνει κανείς ότι επειδή ακριβώς έχουμε πολλή πληροφορία, καλά είναι να αποθηκεύουμε μέσα στα πρότυπά μας τις εργασίες μας. Οπότε έχοντας καλέσει τη συγκεκριμένη δομική πλάκα, ξεκινούμε τον σχεδιασμό. Δεν θα γίνει κάποια αναφορά εκτενέστερη στον τρόπο με τον οποίο σχεδιάζουμε. Θεωρώ ότι είναι μάλλον περιττό να αναφερθούμε στο αν μπορούμε να σχεδιάσουμε με συντεταγμένες, σχετικές ή απόλυτες ή οτιδήποτε άλλο. Είναι μάλλον αυτονόητο. Βλέποντας το μοντέλο μας, ανοίγουμε 3 παράθυρα για να δούμε ότι μπορούμε ανά πάσα ώρα και στιγμή στο All Plan να διαχειριζόμαστε περισσότερες από μία όψεις. Μπορούμε να βλέπουμε κάτωψη, μπορούμε να βλέπουμε το τρισδιάστατο, ένα αξιονομετρικό και γενικά μπορούμε να έχουμε όσες όψεις θέλουμε. Άρα, κλείνοντας και αυτό το μικρό εισαγωγικό όσον αφορά τις όψεις και έχοντας τελειώσει τη δομική πλάκα, το επόμενο λογικά στοιχείο αρχιτεκτονικό που θα χρησιμοποιούσαμε θα ήταν το υποστήλωμα. Δεν έχουμε παρά να πάρουμε το υποστήλωμα και εδώ πάλι θα δούμε ότι θα φορτώσουμε ένα πρότυπο. Όπως σας ανέφερα, είναι πάρα πολύ σημαντικά τα πρότυπα. Παρατηρούμε ότι πέραν του μενού των ιδιωτήτων το υποστήλωμα έχει και αυτό εδώ πέρα το μικρό
σχήμα στο οποίο αφορά το σημείο αγκύρωσης του υποστηλώματος. Αλλάζουμε και το πάχος της πένας έτσι ώστε να κόβεται σωστά στις τομές μας και τοποθετούμε με τη σειρά τα υποστηλώματα στα σημεία τα οποία θέλουμε. Παρατηρεί κανείς ότι την ώρα που εργαζόμαστε στην κάτωψη, ταυτόχρονα, την ίδια ακριβώς ώρα, βλέπουμε ότι σχεδιάζεται και το τρισδιάστατο μοντέλο, δημιουργείται δηλαδή το τρισδιάστατο μοντέλο. Και εφόσον ολοκληρώσουμε τα σημεία μάλλον τοποθέτησης όλων των υποστηλωμάτων, μπορούμε να πάσα ώρα και στιγμή να καλέσουμε κάποιο άλλο από τα πρότυπά μας. Εδώ έχουμε ένα υποστήλωμα 30 εκατοστών, 30x30, και να συνεχίσουμε την τοποθέτηση με όσα πρότυπα θέλουμε και με όσες αλλαγές εμείς θέλουμε στο δομικό στοιχείο. Οπότε, σε αυτό εδώ το στάδιο έχουμε ολοκληρώσει και την τοποθέτηση των υποστηλωμάτων. Αμέσως μετά θα χρησιμοποιήσουμε το εργαλείο της δοκού. Η δοκός, θα επαναλάβω ίσως να γίνομαι κουραστικός, αλλά και πάλι χρησιμοποιούμε ένα πρότυπο. Είναι αυτό που μας λύνει τα χέρια για να μην κάνουμε πολλές φορές το ίδιο σετάρισμα. Θα χρησιμοποιήσουμε την ορθογωνική μέθοδο δημιουργίας των δοκαριών. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρένθεση και να σας εξηγήσω το ότι βλέπουμε εδώ πέρα στο τρισδιάστατο μας μοντέλο τα υποστηλώματα και τις δοκούς. Το ποιο στοιχείο θα υπερισχύει, το ποιο στοιχείο για την ακρίβεια δηλαδή θα κόβει το άλλο, είναι μια λειτουργία η οποία είναι ρυθμιζόμενη από εμάς. Αφορά στην προτεραιότητα, ονομάζεται προτεραιότητα και το κάθε δομικό στοιχείο έχει τη δική του προτεραιότητα. Αυτό σημαίνει ότι αν το υποστήλωμα έχει αριθμό προτεραιότητας μεγαλύτερο της δοκού, σημαίνει ότι θα κόψει τη δοκό. Αυτό είναι πάρα πολύ αναγκαίο. Welcome to GoToWebinar, Web Events Made Easy. Και γι' αυτό κάνοντας ένα zoom στο αξονομετρικό μας, θα δούμε ότι η δοκός έχει κοπεί από το υποστήλωμα. Οπότε είναι σημαντικό να ορίζουμε σωστά τις προτεραιότητες. Θα συνεχίσουμε να σχεδιάζουμε τα υποστηλώματα παίρνοντας μία άλλη δοκό. Και μπορούμε να δούμε και ένα άλλο παράδειγμα προτεραιότητας με την ευκαιρία. Εδώ δεν έχουμε τοποθετήσει το υποστήλωμα πάνω σε αυτή τη συμβολή των δύο δοκαριών. Θα το τοποθετήσουμε εκ των υστέρων για να δούμε ακριβώς αυτό που σας έλεγα πριν. Ότι το υποστήλωμα, επειδή έχει μεγαλύτερη προτεραιότητα της δοκού, θα κόψει το δοκάρι μόλις θα τοποθετηθεί. Το ίδιο φυσικά ισχύει και για άλλα δομικά στοιχεία. Κάνοντας ένα zoom, βλέπουμε το χαρακτηριστικό αυτό. Στην ουσία έχουμε τελειώσει μάλλον το στατικό μοντέλο του ισογείου και το επόμενο βήμα είναι να σχεδιάσουμε την εξωτερική τοιχοποιία. Για τον τρόπο εξωτερικής τοιχοποίησης και γενικά για τον τρόπο δημιουργίας των τοίχων, το Allplan έχει πέραν των συμβατικών μεθόδων, σαν αυτές δηλαδή που παρακολουθήσατε λίγο πριν, υπάρχουν και, θα το λέγαμε, προχωρημένες μέθοδοι με τις οποίες μπορούμε να σχεδιάσουμε τοίχους. Μία από αυτές τις μεθόδους βρίσκεται στην δεύτερη καρτέλα που είναι πιο ειδικά στοιχεία τοίχων, ανοιγμάτων και συστατικών και ονομάζεται μετατροπή γραμμή σε τοίχο. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο χαρακτηριστικό γιατί αυτοματοποιεί σε μεγάλο βαθμό τον τρόπο λειτουργίας, τον τρόπο σχεδιασμού μάλλον των τοίχων. Κλικάροντας πάνω στο εικονίδιο και επιλέγοντας είτε μέσα από τα πρότυπά μας, στο συγκεκριμένο παράδειγμα ένα πρότυπο, αλλά θα μπορούσαμε σαφώς να είχαμε δημιουργήσει επί τόπου έναν τοίχο και δείχνοντας όλες τις γραμμές οι οποίες υπάρχουν στο σχέδιο, μπορούμε να δείξουμε ποια είναι η εξωτερική γραμμή στην οποία θέλουμε να αναπτυχθεί η τοιχοποιία μας και κλικάροντας να δούμε ότι αναπτύσσεται, σχεδιάζεται μάλλον αυτομάτως όλη η τοιχοποιία.
Το βλέπουμε σε όλες τις απόψεις. Είναι ένας τρόπος με τον οποίο μπορούμε να κερδίσουμε πάρα πολύ χρόνο και ιδιαίτερα όταν έχουμε να κάνουμε με σχέδια τα οποία προέρχονται από το AutoCAD και έχουμε πολύ πιθανόν μονάχα γραμμικά στοιχεία. Ένα άλλο χαρακτηριστικό και μια εύλογη απορία πολλών θα ήταν ότι ωραία, εντάξει, είδαμε τα υποστηλώματα πώς δημιουργούνται. Υπάρχουν όμως και στατικά στοιχεία, όπως είναι τα τυχεία ή οι γωνιακές στοιχειοκολόνες, οι οποίες δεν έχουν μία τετράγωνη ή πάντοτε ορθογωνική διατομή, αλλά μπορεί να είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια άλλα δομικά στοιχεία για να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε το τυχείο ή τις στοιχειοκολόνες. Εν προκειμένου θα χρησιμοποιήσουμε το εργαλείο του τοίχου, στο οποίο δεν έχουμε παρά να επιλέξουμε πάλι έναν τοίχο, στον οποίο όμως στις ιδιότητές του θα δώσουμε στατικές ιδιότητες. Δηλαδή το έχουμε τοποθετήσει στην εργασία σκυροδέτησης, του έχουμε πει ότι θα μετράει σε κυβικά και ότι όλο το στήσιμό του γενικότερα αφορά σε στατικό μοντέλο. Και θα σχεδιάσουμε και ένα τυχείο σε αυτήν εδώ την περιοχή. Οπότε βλέπουμε ότι έχουμε τελειώσει και με τη δημιουργία του τυχείου. Μπορούμε να συνεχίσουμε να σχεδιάζουμε τους τοίχους παίρνοντας είτε από πρότυπα είτε δημιουργώντας εμείς όποια μορφή τοίχους θέλουμε μέσα από το μενού των ιδιοτήτων. Μπορούμε δηλαδή να έχουμε 1, 2, 3 ή 4 ή περισσότερες στρώσεις και η κάθε στρώση φυσικά να έχει και τα δικά της χαρακτηριστικά και ούτω καθεξής. Θα αναφερθούμε σε αυτά λίγο αργότερα, αλλά ας δούμε λίγο καλύτερα τον τρόπο σχεδιασμού. Θα τοποθετήσουμε έναν τοίχο, ο οποίος θα είναι παράλληλος του εξωτερικού, ένας εσωτερικός τοίχος, ο οποίος είναι παράλληλος του εξωτερικού, αλλά θέλουμε να τοποθετηθεί σε μια συγκεκριμένη απόσταση. Κλικάροντας σε οποιαδήποτε πλευρά πάνω του κάθετου τοίχου, βλέπουμε ότι το πρόγραμμα μας έχει τοποθετήσει δύο σημαδάκια πάνω και κάτω, τα οποία αφορούν στην απόσταση στην οποία θα αρχίσει να σχεδιάζεται ο τοίχος. Έχει γράψει στην κάτω αριστερή πλευρά, βλέπουμε ότι η απόσταση αυτή είναι 1,607. Μπορούμε να θεωρήσουμε οποιοδήποτε άλλο σημείο αναφοράς από αυτό που μας έχει υποδείξει το πρόγραμμα, απλά με ένα κλικ. Κλικάροντας δηλαδή σε αυτό εδώ πέρα το σημείο, τώρα παίρνουμε σαν σημείο αναφοράς στην ακμή του εξωτερικού τοίχου. Από αυτήν έχουμε ένα 707, έστω ότι θέλουμε το 1,70. Δεν έχουμε παρά απλά να πληκτρολογήσουμε το 1,70. Τώρα, εφ' εξής μπορούμε να σχεδιάζουμε χρησιμοποιώντας αυτή τη συγκεκριμένη απόσταση. Και έτσι τοποθετούμε τον τοίχο ακριβώς στο 1,70, στο σημείο δηλαδή που θέλουμε να τοποθετηθεί ακριβώς. Οπότε, με αυτά όλα τα εργαλεία βλέπουμε ότι έχουμε αποπερατώσει μέχρι και το επίπεδο της εξωτερικής τοιχοποιίας στην κατασκευή μας. Όπως είχα προαναφέρει και στην αρχή, η βασική φιλοσοφία πίσω από τον τρόπο σχεδιασμού του Allplan είναι ότι πάντοτε δημιουργούμε ή μάλλον σχεδιάζουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο με τον οποίο θα φτιάχναμε και στην πραγματικότητα, θα κατασκευάζαμε μάλλον και στην πραγματικότητα το μοντέλο μας. Λοιπόν, αυτό τι σημαίνει? Ότι ακριβώς σαν επόμενο βήμα θα κάναμε τα ανοίγματα και τις πόρτες. Λοιπόν, για τα ανοίγματα γενικά και για τις πόρτες υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι με τους οποίους στο Allplan μπορούμε να σχεδιάσουμε. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα και στο συγκεκριμένο όροφο θα σχεδιάσουμε με τον πιο απλό μάλλον τρόπο, ο οποίος είναι να τοποθετήσουμε απλά τα ανοίγματα χωρίς να τοποθετήσουμε τα κουφώματα. Βέβαια δεν είναι σίγουρα ο πιο ενδεδειγμένος τρόπος, διότι αυτή όλη η λειτουργία θα μπορούσε να αυτοματοποιηθεί σε μεγάλο βαθμό. Δηλαδή τοποθετώντας το άνοιγμα της πόρτας να εισαχθεί αυτομάτως και το κούφωμα, πολύ πιθανόν και η πινακίδα για το σχέδιο εκτύπωσης.
η πινακίδα της πολεοδομίας, ας πούμε. Υπάρχουν εξειζητημένα 3 εργαλεία για τα ανοίγματα, τα βλέπουμε στην παλέτα των εργαλείων, είναι η πόρτα, το παράθυρο και το γωνιακό παράθυρο. Θα ξεκινήσουμε σχεδιάζοντας μία πόρτα και εδώ πέρα βέβαια έχουμε πάλι τη λογική των προτύπων μέσα στο μενού των ιδιωτήτων. Θα φορτώσουμε ένα πρότυπο, ένα άνοιγμα πόρτας. Αυτή όλη η διαδικασία, όπως είπαμε, να έχουμε τα πρότυπα μας οργανωμένα, κερδίζει για μας πάρα πολύ χρόνο, γιατί όλα τα στοιχεία του ανοίγματος είναι σωστά τοποθετημένα, όσον αφορούν δηλαδή τις εργασίες, όσον αφορούν τα πενάκια και ούτω καθεξής. Ακουμπώντας πάνω σε μία ακμή ενός τοίχου το εργαλείο του ανοίγματος πόρτας, βλέπουμε ότι σχηματίζονται 3 κόκκινες γραμμές. Αυτές οι κόκκινες γραμμές αφορούν στην εσωτερική και στην εξωτερική πλευρά του κουφώματος. Δηλαδή βλέπουμε ότι αυτό το κούφωμα, όταν ακουμπήσουμε στην εξωτερική πλευρά του τοίχου, θα τοποθετηθεί εξωτερικά. Αυτό το άνοιγμα, για να είναι πιο ακριβής. Ενώ αντιστρόφως θα τοποθετηθεί εσωτερικά. Με το σημείο αγκύρωσης που είναι γνωστό από το εργαλείο του υποστηλώματος που είδαμε και πριν, μπορούμε να τοποθετήσουμε σε μια συγκεκριμένη απόσταση εξωτερικά αυτό το άνοιγμα. Κλικάροντας αυθαίρετα σε ένα σημείο, ήδη μας έχει τοποθετήσει, όπως βλέπουμε με τα κίτρινα σημεία το πρόγραμμα, μια απόσταση η οποία γράφει ότι είναι 1,165, το βλέπουμε στην κάτω αριστερή πλευρά. Έστω ότι εμείς η απόσταση που θέλουμε αυτή να είναι 50 πόντι και αμέσως μετά το πρόγραμμα στο ίδιο σημείο μας ρωτάει ποιο θα είναι το άνοιγμα. Έστω ότι αυτό το άνοιγμα θέλουμε να είναι 5 μέτρα. Βλέπουμε ότι σχηματίστηκε, δημιουργήθηκε δηλαδή αυτό εδώ το άνοιγμα. Αυτός δεν είναι φυσικά ο μόνος τρόπος. Θα μπορούσαμε να είχαμε σχεδιάσει ανοίγματα στο μέσον διαφόρων στοιχείων, όπως θα δούμε στο παρακάτω παράδειγμα. Θέλουμε να σχεδιάσουμε δηλαδή στο μέσον αυτού του τοίχου ένα άνοιγμα. Κάνουμε δεξί κλικ. Μπορούμε να βρούμε το σημείο μέσης μεταξύ 2 σημείων. Μας λέει το πρόγραμμα ότι είναι στο 1,70, συμφωνούμε και ορίζουμε και στη συνέχεια το πλάτος του ανοίγματος. Με την ίδια λογική ακριβώς μπορούμε να σχεδιάσουμε και τα παράθυρα. Δεν διαφοροποιείται σε κάτι το παράθυρο δραματικά σαν εργαλείο από ότι το άνοιγμα της πόρτας. Έτσι, με την ίδια ακριβώς λογική. Θα χρησιμοποιήσουμε πάλι ένα άνοιγμα μέσα από τα favorites, από τα πρότυπα και θα κάνουμε πάλι την ίδια εργασία, τοποθετώντας αυτή τη φορά τα ανοίγματά μας σε αυτό εδώ το σημείο. Όπως βλέπουμε, εδώ πέρα, αν κοιτάξει κανείς προσεκτικότερα, στα 2 ανοίγματα τα οποία έχουμε τοποθετήσει, έχει μπει και μια διακεκομένη ελαφρά γραμμή. Αυτή η ελαφρά διακεκομένη γραμμή, η οποία τοποθετήθηκε στο παράθυρο, έχει την έννοια του περβαζιού ή για την ακρίβεια την έννοια της εγκοπής τοποθέτησης του κουφώματος. Αυτό είναι ένα μέγεθος το οποίο είναι φυσικά εξαρτώμενο από τις προτιμήσεις του χρήστη, δηλαδή μέσα στις ιδιότητες μπορούμε να ορίσουμε εμείς σε ποιο σημείο ακριβώς θέλουμε όταν θα τοποθετηθεί αργότερα το κούφωμα, να τοποθετηθεί το κούφωμα. Προκειμένου έχουμε πει ότι θέλουμε να τοποθετείται στην εσωτερική πλευρά του ανοίγματος. Και με αυτόν τον τρόπο, όταν θα τοποθετήσουμε εκ των υστέρων αργότερα το κούφωμα, αυτό θα πάει στην σωστή πλευρά. Και εφόσον έχουμε τοποθετήσει όλα τα ανοίγματα, εδώ πέρα για να μην μακρηγορούμε, καλά θα ήταν να μην ανοίξουμε όλα τα ανοίγματα με τη σειρά, αλλά να περάσουμε κατευθείαν να δούμε πώς θα ήταν το μοντέλο δημιουργώντας όλα αυτά τα ανοίγματα. Γι' αυτό το λόγο το έχουμε προσχεδιάσει όλο αυτό. Έχουν τοποθετηθεί και τα ανοίγματα.
το μοντέλο μας θα έμοιαζε κάπως έτσι. Και στη συνέχεια, σαν επόμενο βήμα, θα μπορούσαμε να σχεδιάσουμε την σκάλα. Ο τρόπος σχεδιασμού της σκάλας, φυσικά υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι σχεδιασμού μιας σκάλας για το all plan. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα θα κάνουμε μια σχετικά απλή, ή μάλλον την απλούστερη σκάλα. Δεν θα θέλαμε να μακρηγορήσουμε με τους τρόπους σχεδιασμού και επίλυσης σκάλας, αλλά ελπίζω ότι θα πάρετε μια ιδέα για τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το συγκεκριμένο εργαλείο. Θα πάρουμε μια ευθύγραμμη σκάλα, την οποία θα σχεδιάσουμε. Απλά να προαναφέρουμε ότι η φιλοσοφία πίσω από αυτό το εργαλείο, ο τρόπος μάλλον σκέψης, είναι ότι σχεδιάζουμε ουσιαστικά περιγράμματα. Δηλαδή το περίγραμμα της σκάλας την οποία θέλουμε να σχεδιάσουμε. Έτσι δίνουμε το αρχικό μήκος, το πλάτος της σκάλας και να κλείσουμε και πάλι με το μήκος της. Μόλις κλείσει το περίγραμμα, τοποθετείται μέσα σε αυτό η σκάλα. Εδώ καλούμαστε να δώσουμε κάποια βασικά μεγέθη. Τα βασικά μεγέθη στα οποία αναφέρομαι, πρώτα απ' όλα είναι το ύψος. Βλέπουμε δύο υψόμετρα, κλικάροντας μέσα στο εικονίδιο του ύψους, βλέπουμε δύο υψόμετρα. Είναι πολύ σημαντικό να θυμάται κανείς στο all plan ότι αυτά τα υψόμετρα είναι τα απόλυτα υψόμετρα. Λέμε, παραδείγματος χάρη, ότι αυτή η σκάλα θέλουμε να βρίσκεται μεταξύ του 0 και του 306. Αυτό σημαίνει ότι αυτή η σκάλα θα βρίσκεται στο απόλυτο 0 έως 306 και δεν είναι εξαρτώμενη από τον όποιον όροφο ή από οποιοδήποτε επίπεδο έχουμε δημιουργήσει. Γιατί, όπως θυμόμαστε, στην κτηριακή δομή, ο όροφός μας ξεκινάει σε διαφορετικό υψόμετρο. Άρα, αν θέλει κάποιος να τοποθετήσει την αντίστοιχη σκάλα ορόφου, θα έπρεπε να την τοποθετήσει σαν ύψος κάτω, να τοποθετούσε το 306. Αυτό εννοούμε όταν λέμε απόλυτα. Κλικάροντας OK, σε αυτήν εδώ την σκάλα, βλέπουμε ότι ανοίγει το μενού της γεωμετρίας. Εδώ πέρα έχουμε όλη την πληροφορία η οποία μας χρειάζεται για να επεξεργαστούμε την σκάλα αυτή. Μπορούμε να ορίσουμε τον αριθμό των πατημάτων, έστω 17. Μπορούμε επίσης να ορίσουμε εάν το τελευταίο ύψος στη συγκεκριμένη σκάλα θα είναι σκαλή ή θα είναι το ύψος της πλάκας. Μπορούμε να πούμε ότι είναι το ύψος της πλάκας. Οπότε τώρα βλέπουμε τον τελικό υπολογισμό τον οποίο έχει κάνει το πρόγραμμα. Έχουμε 17 ύψη, 18 πόντων, με ένα πάτημα 26,5 και ο τύπος υπολογισμού είναι εντός των ορίων τα οποία θα θέλαμε, είναι 62,5. Άρα μέχρι εδώ είμαστε καλά. Υπάρχουν και άλλες πολλές παράμετροι που αφορούν βέβαια στη σκάλα, αν θα είχαμε πλατήσκαλο, αν θα είχαμε επεξεργαζόμενη τη γραμμή αναφοράς. Αυτό θα ήταν φυσικά καλύτερο να το βλέπαμε σε ένα παράδειγμα που να είχαμε μια σφινοειδή πιθανόν τύπου π σκάλα, που θα μπορούσαμε να ορίζαμε την απόσταση της γραμμής αναφοράς από το κέντρο ή από το φανάρι της σκάλας ή από οποιοδήποτε άλλο σημείο. Αλλά στο συγκεκριμένο παράδειγμα δεν έχουμε να κάνουμε με τίποτα από αυτά και στο τέλος έχουμε να δώσουμε τα στοιχεία από τα οποία θα απαρτίζεται η σκάλα. Η σκάλα μας σαφώς έχει τοποθετήσει απλά πατήματα, αυτό θα το βλέπαμε ίσως και στο αξονομετρικό και στο τρισδιάστατο μας μοντέλο. Στη συγκεκριμένη σκάλα θα χρησιμοποιήσουμε μια ξύλινη σκάλα, η οποία εδράζεται προβολικά πάνω σε αυτό το τυχείο και θα χρησιμοποιήσουμε και έναν εσωτερικό μονό φορέα από μέταλλο. Θα καλέσω για λόγους πάλι συντομία σε ένα πρότυπο και εδώ πέρα θα δούμε το μενού επεξεργασίας των υφών και των διαγραμμίσεων για κάθε στοιχείο. Μπορούμε δηλαδή να ορίζουμε τη διαγράμμιση για το 2D είτε για το 3D, όπως βλέπουμε υπάρχουν δύο διαφορετικές καρτέλες, και φυσικά και τα υλικά τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε για την τρισδιάστατη απεικόνιση της σκάλας. Εφόσον
όλα είναι εντάξει, ok, κλείσιμο, ζητάει το πρόγραμμα να αποθηκευτούν αυτές οι ρυθμίσεις και με ένα κλικ τοποθετούμε και μια πινακίδα. Λοιπόν, βλέποντας το μοντέλο θα έχουμε παρατηρήσει ότι έχουμε αποπερατώσει στην ουσία την μελέτη μας ως προς τον όροφο και το αμέσως επόμενο βήμα είναι να σχεδιάσουμε τον επόμενο όροφο. Πριν όμως σχεδιάσουμε, θα δούμε ένα χαρακτηριστικό πολύ δυνατό χαρακτηριστικό του Allplan, που είναι τα φίλτρα με τα οποία μπορούμε να φιλτράρουμε, να επιλέξουμε μάλλον στοιχεία είτε από ένα αρχείο είτε προς επεξεργασία. Τα φίλτρα του Allplan βρίσκονται πάντοτε στην δεξιά πλευρά, σύμφωνα με τη συγκεκριμένη βέβαια διαμόρφωση, και επιλέγοντας από τα αρχιτεκτονικά φίλτρα θα δούμε το πρόγραμμα όσα στοιχεία έχουμε δημιουργήσει θα έχει τοποθετήσει μέσα σε αυτό το αρχιτεκτονικό φίλτρο. Πολύ πιθανό να χρειαζόμαστε κάποια από αυτά τα στοιχεία να τα μεταφέρουμε σε άλλον όροφο, όπως το υποστήλωμα, την πλάκα ή την αδοκάρια. Επιλέγοντας αυτά τα στοιχεία όλα μαζί, το πρόγραμμα μας έχει επιλέξει τα συγκεκριμένα και μόνο αρχιτεκτονικά στοιχεία, θα αντιγράφουμε και στη συνέχεια πάμε στον όροφό μας, να σχεδιάσουμε την κάτωψη του ορόφου, κλείνουμε δηλαδή το αρχείο της κατόψης ισοειδείου και ανοίγουμε το αρχείο κατόψης ορόφου. Όταν έχουμε μη επεξεργάσιμο ένα αρχείο, μπορούμε να το βλέπουμε από κάτω σαν αρχείο αναφοράς. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο για τις περασιές, για τα snaps, γενικά για να έχουμε μια καλύτερη εποπτεία της κατασκευής μας. Και κάνουμε μια επικόλληση στην αρχική θέση. Θα δούμε ότι τα στοιχεία και μόνο αυτά τα οποία έχουμε επιλέξει μέσω του φίλτρου έχουν επικολληθεί αυτόματα στη στάθμη του ορόφου. Με αυτό μπορούμε ανά πάσα ώρα και στιγμή να σβήσουμε κάποια από τα στοιχεία που πιθανόν δεν μας ενδιαφέρουν, όπως ας πούμε μερικά τυχεία, μερικές δοκούς και μερικά υποστηλώματα, ή να επεξεργαστούμε κάποια άλλα στοιχεία, και αυτό πάρα πολύ πιθανόν, ας πούμε αυτά εδώ τα δύο δοκάρια, τα οποία βλέπουμε θα θέλαμε να τελειώνουν στα υποστηλώματα, σταματούσαν εδώ πέρα, δεν έχουμε παρά να υποδείξουμε το στοιχείο και το στοιχείο στο οποίο θέλουμε μάλλον να σταματήσει το συγκεκριμένο, η συγκεκριμένη δοκός. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ πέρα. Οπότε βλέπουμε ότι με αυτόν τον τρόπο έχουμε επεξεργαστεί πολύ εύκολα όλα μας αυτά τα στοιχεία τα οποία θέλουμε να επεξεργαστούμε. Μπορούμε να δούμε και μέσω του φίλτρου που προαναφέραμε πριν μερικά στοιχεία, μερικά εργαλεία μάλλον επεξεργασίας. Επί παραδείγματος θα μπορούσαμε αυτήν την πλάκα η οποία βρίσκεται σε αυτό εδώ το σημείο, έστω ότι δεν θέλουμε να υπάρχει αυτός ο πρόβολος και θα θέλαμε να αλλάζαμε το μήκος αυτής της πλάκας. Ένα από τα πιο δυνατά εργαλεία του Allplan είναι η αλλαγή σημείων. Είναι το δεύτερο ιεραρχικά εργαλείο πάντοτε στα κοινόχρηστα εργαλεία επεξεργασίας, το οποίο μπορεί να συνδυαστεί με κάποια από τα αρχιτεκτονικά φίλτρα. Δηλαδή τι είπαμε? Είπαμε ότι θέλουμε να επιλέξουμε να αλλάξουμε τα στοιχεία μονάχα μιας πλάκας. Κάνοντας μια περιοχή, βλέπουμε ότι τα στοιχεία τα οποία έχει επιλέξει, τα σημεία μάλλον τα οποία έχει επιλέξει το πρόγραμμα, αφορούν μονάχα σε μια πλάκα. Με αυτόν τον τρόπο, πολύ εύκολα, μπορούμε να επεξεργαστούμε αυτή τη πλάκα και να σταματήσουμε σε αυτό εδώ το ύψος. Βέβαια, είναι εύκολα κατανοητό ότι με το συγκεκριμένο εργαλείο μπορούμε να κάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Γιατί θα μπορούσαμε, αν δεν δίνανε την ιδιότητα το αρχιτεκτονικό φίλτρο αποκλειστικά και μόνο της πλάκας, αν επιλέγαμε μια μεγαλύτερη περιοχή, τώρα θα δούμε ότι όλα μας τα δομικά στοιχεία θα μπορούσαμε να τα μεταφέρουμε. Και ακόμα δε περισσότερο το Allplan με την κτηριακή του δομή, με αυτή την δομή την οποία είχαμε παρατηρήσει πριν, και σε συνδυασμό με αυτό το εργαλείο μπορεί να κάνει πολύ περισσότερες λειτουργίες. Αν δηλαδή κάνουμε το αρχείο της κατόψης ισογείου ενεργό επεξεργάσιμο, αυτή τη στιγμή θα μπορούσαμε να στρετσάραμε όλο μας το κτίριο με ένα απλό κλικ.
Είναι πραγματικά εντυπωσιακό, διότι κατά αυτόν τον τρόπο μπορούμε πραγματικά να κάνουμε τις αλλαγές πάρα πολύ εύκολα, είτε πρόκειται για αλλαγές που αφορούν στο στατικό μοντέλο, πιθανόν ύστερα από μια επίλυση του στατικού να παρίσταται ανάγκη να μεταφερθεί κάποιο από τα δομικά μας στοιχεία, ένα υποστήλωμα, μια κολόνα, μια δοκώση, οτιδήποτε άλλο. Έτσι με ένα κλικ μπορούμε πολύ εύκολα να τα μετακινήσουμε χάρη στο συγκεκριμένο εργαλείο. Μπορούμε να κάνουμε επίσης επεξεργασία όσο αναφορά στα σημεία ενός δομικού στοιχείου όπως η πλάκα, δηλαδή να σπάσουμε το πολύγωνο σε άλλα πολύγωνα και να επεξεργαστούμε τα στοιχεία του. Και όπως βλέπουμε, ήδη έχουμε τελειώσει σε μεγάλο βαθμό και τον όροφό μας. Ένα ακόμα μεμονωμένο εργαλείο το οποίο είναι πολύ συνηθισμένο να χρησιμοποιούμε είναι το εργαλείο δημιουργίας ανοιγμάτων πάνω σε δομικά στοιχεία. Προκειμένου στην πλάκα. Θέλουμε να δημιουργήσουμε το άνοιγμα για την πλάκα οροφής πρώτου ορόφου. Έχουμε επιλέξει το εργαλείο, απλά δείχνουμε την πλάκα την οποία θέλουμε να κρυπήσουμε και σχηματίζουμε το πολύγωνο το οποίο θέλουμε. Με ένα κλικ έχει δημιουργηθεί, όπως βλέπουμε, και το άνοιγμα πάνω σε αυτήν την πλάκα. Το επόμενο βήμα φυσικά θα ήταν να σχεδιάσουμε την τοιχοπία. Πάλι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είτε έναν τοίχο από πρότυπο για να αποπερατώσουμε την κατασκευή μας και μάλιστα εδώ θα δούμε και ένα χαρακτηριστικό ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και περισσότερες από μία μορφές τοίχων, έστω ότι εδώ πέρα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε για να μην φορτώσουμε αυτόν εδώ τον πρόβολο, θα χρησιμοποιήσουμε έναν τοίχο από ήτονγκ. Μπορούμε να επεξεργαστούμε με τον ίδιο τρόπο. Και έτσι σε σύντομο χρονικό διάστημα βλέπουμε ότι μπορούμε να δουλέψουμε με περισσότερους από έναν τοίχους. Και με την ίδια λογική βέβαια θα μπορούσαμε να τοποθετούσαμε και τα στιθέα, τα οποία και αυτά στην ουσία σχεδιάζονται με το ίδιο εργαλείο, απλά δίνοντάς τους κάποιες άλλες ιδιότητες. Εδώ προκειμένου θα δούμε ότι με το που επιλέξουμε το εργαλείο του στιθαίου, μάλλον τον τοίχο τον οποίο έχουμε αποθηκεύσει ως στιθαίο, και κάνοντας ένα zoom θα δούμε ότι δεν έχει μέσα διαγράμμιση, δεν κόβεται με χοντρό πενάκι. Και γι' αυτό είναι και αυτό που λέγαμε και πριν, ότι είναι πολύ σημαντικό τα πρότυπά μας να είναι σωστά οργανωμένα, διότι κατά αυτόν τον τρόπο έχουμε σωστά πενάκια, σωστές όλες τις λειτουργίες ως προς τα trades, τις εργασίες δηλαδή και ούτω καθεξής. Και όπως βλέπουμε έχει αποπερατωθεί σε μεγάλο βαθμό και ο όροφος, οπότε το επόμενο βήμα λογικά είναι ο σχεδιασμός της εσωτερικής τοιχοπίας, πράγμα το οποίο φυσικά δεν έχουμε τη χρονική πολυτέλεια να το κάνουμε αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι έγινε αρκετά κατανοητός ο τρόπος με τον οποίο σχεδιάζουμε. Απλά θα ήθελα να κάνουμε μια παρένθεση στο συγκεκριμένο όροφο και να σας δείξω ότι θα μπορούσαμε να σχεδιάζουμε αυτό που λέγαμε και πριν, το κούφωμα με έναν τελείως διαφορετικό, το άνοιγμα μάλλον και το κούφωμα με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο. Θα επιλέξουμε και πάλι να τοποθετήσουμε μέσα ένα άνοιγμα, αλλά αυτή τη φορά η διαφορά είναι ότι θα καλέσουμε από τη βιβλιοθήκη ένα άνοιγμα το οποίο θα περιλαμβάνει επάνω και το κούφωμα το οποίο θέλουμε να τοποθετήσουμε. Επίσης θα κλικάρουμε την επιλογή κατά τη διάρκεια της εισαγωγής που λέει τοποθετήστε επιγραφή, για να δούμε ότι υπάρχει και ένας τελείως εναλλακτικός τρόπος σε σχέση με αυτόν που είδαμε στον προηγούμενο όροφο τοποθέτησης ανοιγμάτων και κουφωμάτων, ο οποίος σαφώς και προτείνεται διότι είναι πολύ πιο γρήγορος και μας γλιτώνει από πολύ περισσότερο κόπο. Θα τοποθετήσουμε το συγκεκριμένο κούφωμα στο κέντρο αυτών εδώ των δύο σημείων, στο σημείο μέσης. Αρχικά το πρόγραμμα θα μας ζητήσει πάλι, αν συμφωνούμε με το 1-10 που είναι η απόσταση, και στη συνέχεια θα μας ζητήσει να τοποθετήσουμε το κούφωμα. Κλικάρουμε για το κούφωμα και με το που θα κάνουμε Escape θα μας ζητήσει να τοποθετηθεί και η πινακίδα του σχεδίου.
Άρα, με μια πιο προσεκτική ματιά θα δούμε ότι τοποθετήθηκαν όλα τα απαραίτητα στοιχεία τα οποία θέλαμε για το συγκεκριμένο άνοιγμα. Έχει τοποθετηθεί με ένα κλικ, έχουμε τοποθετήσει την ποδιά, έχουμε τοποθετήσει τα πλαϊνά του κουφώματος, το ίδιο το κούφωμα και την πινακίδα του κουφώματος. Επίσης, εδώ θα ήθελα να σας δείξω ότι μπορούμε πολύ εύκολα με το εργαλείο το οποίο είχαμε προαναφέρει αλλαγή σημείων να κάνουμε τις αλλαγές μας πάνω σε σημεία του κουφώματος, έτσι ώστε και να διαφοροποιήσουμε π.χ. το πλάτος, βλέπουμε ότι αυτόματα ενημερώνεται και η πινακίδα, απλά τροποποιώντας τα δύο αυτά στοιχεία. Το ίδιο πράγμα θα μπορούσε να συμβαίνει και με το παράθυρο. Μπορούμε σαφώς να χρησιμοποιήσουμε με την ίδια ακριβώς λογική το παράθυρο. Θα κάνουμε ένα τυχαίο παράθυρο στα 3,5 μέτρα, έστω ότι είναι τα 3,5 και 90 όντως το άνοιγμά του, και να τοποθετήσουμε και εκ των υστέρων με ένα κλικ την επιγραφή. Μπορούμε να βάλουμε όποια επιγραφή θέλουμε, είτε καλώντας μία επιγραφή από τις πρότυπες, είτε να καλέσουμε μία επιγραφή από αυτές που έχουμε δημιουργήσει εμείς. Για να δούμε λίγο το τρισδιάστατο μοντέλο και τι διαφοροποιείται. Διαφοροποιείται, όπως είπαμε, στο άνοιγμα του παραθύρου, ότι έχει τοποθετηθεί στην εσωτερική πλευρά, έχει τοποθετηθεί αυτόματα και η ποδιά. Είναι όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία είπαμε στο προηγούμενο παράδειγμα ότι μπορούμε να τα τοποθετήσουμε αυτομάτως, και το στοιχείο του ότι έχουμε και τη δυνατότητα σε συγκεκριμένο σημείο μέσα στο άνοιγμα να τοποθετούμε το κούφωμα. Και κλείνοντας την μη ολοκληρωμένη αυτή κατασκευή, θα σχεδιάζαμε το δώμα. Το δώμα όσο έχει κάποια λιγότερα στοιχεία, οπότε είναι αρκετά πιο εύκολο και για μας να ολοκληρώσουμε τη μελέτη μας. Πάλι χρησιμοποιούμε τη δομική πλάκα από τα πρότυπα και ερχόμαστε και σχεδιάζουμε με διαδοχικά βήματα την πλάκα του δώματος. Θα δούμε ότι έχει τοποθετηθεί και η πλάκα του δώματος, και σαν τελευταίο παράδειγμα ήθελα να σας δείξω ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, δεν είναι υποχρεωτικό για όλους τους τύπους των τοίχων τα οποία έχουμε χρησιμοποιήσει, και αναφέρομαι βέβαια σε όλα τα πρότυπά μας, όχι μονάχα στους τοίχους, οτιδήποτε άλλο από τα πρότυπά μας, να χρησιμοποιούμε πάρα πολύ μεγάλο αριθμό προτύπων. Προκειμένου, εφόσον έχουμε δημιουργήσει ένα στιφαίο, το οποίο ξέρουμε ότι έχει ένα υψόμετρο 1 μέτρου και έχει αποθηκευθεί, δεν μας απαγορεύει κανένας το ίδιο ακριβώς εργαλείο να το χρησιμοποιήσουμε, απλά αλλάζοντάς του το ύψος. Έτσι, δεν είναι αναγκαίο να καθόμαστε και να κάνουμε πρότυπα για οτιδήποτε έχουμε και θέλουμε να σχεδιάσουμε. Ακόμα και τον ίδιο, όπως βλέπετε, ήχο μπορούμε να τον χρησιμοποιήσουμε με κάποιες μικρές τροποποίησεις, εφόσον είναι ακριβώς αυτό το οποίο μας χρειάζεται για τη μελέτη μας. Επίσης, κλείνοντας αυτό το κομμάτι, θέλω να σας πω ότι το πρόγραμμα, το Plan, έχει μέσα του όλα τα έξυπνα εργαλεία για να αντιληφθεί ότι αυτός ο τοίχος έχει διαφορετικές διαστάσεις. Το συγκεκριμένο στιφαίο, το ένα είναι 50 πόντους ύψος, το άλλο 1 μέτρο και το άλλο πίσω 25 πόντι. Έχει όλα τα εργαλεία για να αντιληφθεί στο κομμάτι των προμετρήσεων ότι έχουμε σχεδιάσει με διαφορετικά υψόμετρα. Άρα αυτό σημαίνει ότι και οι μετρηθήσεις ποσότητες όσον αφορά πιθανόν τη σκυροδέτηση ή τις επιφάνειες, αναλόγως του τι θα θέλαμε να μετρήσει το πρόγραμμα, θα είναι σωστές. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι χρησιμοποιώντας έναν τοίχο 1 μέτρου, όλοι οι τοίχοι, και αλλάζοντάς το υψόμετρο, όλοι οι τοίχοι προσμετρώνται σαν 1 μέτρου. Μετρώνται με το υψόμετρο που έχουμε δώσει. Άρα, κάνοντας λίγο κλικ και βλέποντας πλέον ποια θα ήταν η κατασκευή μας μέχρι αυτού του σημείου, και δει τοποθετώντας βέβαια τα κουφώματα, στην πραγματικότητα λοιπόν,
βλέποντας το κτίριό μας σε αυτή τη μορφή την οποία θέλουμε να έχει φτάσει. Κάπου εδώ πέρα θα κλείσουμε για σήμερα με τα στοιχεία τα οποία θέλαμε να σας παρουσιάσουμε. Στην ουσία έχουμε αποκλειστικά και μόνο την ανολοκλήρωτη κατασκευή, δηλαδή δημιουργήσαμε όλη την ανολοκλήρωτη κατασκευή και για να ανακεφαλαιώσουμε εν περιλήψη αναφερθήκαμε στο πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό της κτηριακής δομής και της στάθμης, που είδαμε ότι πολύ εύκολα μπορούμε να δημιουργούμε στάθμες είτε αφορούν ορόφους είτε αφορούν κτίρια και τα εργαλεία σχεδιασμού με τα οποία σχεδιάζουμε. Θα ήθελα να επαναλάβω ότι ένας καλός τρόπος που πρέπει όλοι να σκεφτόμαστε χειριζόμενοι το all plan είναι ότι το all plan μπορεί να προσομοιάσει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό την πραγματική κατασκευή, οπότε και ο τρόπος με τον οποίο σχεδιάζουμε καλά θα ήταν να είναι πάντοτε ο τρόπος με τον οποίο κατασκευάζουμε και στην πραγματικότητα.